Το σημερινό περιστατικό μας έρχεται από την Τουρκία. Ένας διαπληκτισμός μεταξύ δύο οδηγών κλιμακώθηκε πολύ, με αποτέλεσμα ο ένας εκ των δύο, με την παρέα του που βρισκόταν μέσα στο αυτοκίνητο, να ακολουθήσει τον άλλον μέχρι το σπίτι του. Πράγμα που αποδείχθηκε λάθος, καθότι ο έτερος οδηγός ήταν εκπαιδευμένος στη μάχη σώμα με σώμα. Πάμε να δούμε το βίντεο μία φορά χωρίς λόγια και έπειτα επιστρέφουμε για το σχολιασμό. Ξεκινώντας λοιπόν, να πούμε ότι ο άνδρας με το ροζ αυτοκίνητο είναι αυτός που οδήγησε ως το σπίτι του, δηλαδή την τοποθεσία που βλέπουμε τώρα, ενώ οι υπόλοιποι τον ακολούθησαν ως εδώ μετά από τη μεταξύ τους διαμάχη. Προτού ξεκινήσουμε την ανάλυση της μάχης, ας θίξουμε για άλλη μια φορά το σημαντικότερο όλων. Μην εμπλέκεσαι σε διαπληκτισμούς όταν οδηγείς. Μπορεί πράγματι ο άλλος οδηγός να παρανόμησε ή να σε έκλεισε σε μια στροφή ή ακόμα και να ξέσπασε εναντίον σου με ύβριση. Άστον να φύγει, μην αντιδράσει. Δεν θα τον ξαναδείς ποτέ. Η συμπεριφορά του εξάλλου έχει να κάνει με τα δικά του εσωτερικά προβλήματα. Δεν πρόκειται για κάτι προσωπικό εναντίον σου. Επίσης, ως πολίτες δεν είμαστε αστυνομικοί και σίγουρα δεν μπορούμε να εμφυσίσουμε σε κάποιον την έννοια της ηθικής μέσα σε μια στιγμή. Ο κίνδυνος να ξεσπάσει βία ή ο άλλος να κρατάει κάποιο είδους όπλο και να είναι αρκετά ανόητος ώστε να το χρησιμοποιήσει είναι υπαρκτός και όχι μικρός. Από εκεί και πέρα, αξίζει να σημειώσουμε ότι αν πέσει στην αντίληψή μας πως μας ακολουθούν με το αυτοκίνητο, καλύτερα να μην οδηγήσουμε προς το σπίτι μας, αλλά προς ένα πιο ασφαλές μέρος, όπως για παράδειγμα έξω από ένα αστυνομικό τμήμα. Όπως και να έχει, τώρα έχουμε ήδη φτάσει ως εδώ. Ο αμυνόμενος λοιπόν, όπως θα δούμε καθ' όλη τη διάρκεια του βίντεο, αντιμετωπίζει τους αντιπάλους του επιλέγοντας έναν κάθε φορά. Χτυπάει και αμέσως κινείται ώστε να μην τους επιτρέψει να τον περικυκλώσουν. Φροντίζει να τους έχει το καταδύναμη σε μία ευθεία και να μην παθιάζεται με έναν και μόνο στόχο, καθότι έτσι οι υπόλοιποι θα βρουν χώρο και χρόνο να αναπτυχθούν γύρω του. Πρόκειται για μια πολύ αποδοτική τακτική. Και βέβαια, ως τώρα έχει καταστεί απόλυτα σαφές ότι ο αμυνόμενος είναι εκπαιδευμένος στο να χτυπάει σωστά. Αν σε ενδιαφέρει να μελετήσεις μάχη σώμα με σώμα, με γνώμονα την αυτοάμυνα πάντα, θα πρέπει να φροντίσεις να εκπαιδευτείς σε όλες τις πτυχές της μάχης, όπως τα χτυπήματα, η πάλη, η μάχη εδάφους κλπ. Διότι όλα μπορεί να συμβούν εκεί έξω. Το ότι γνωρίζει όμως κανείς και μάχη εδάφους, για παράδειγμα, δεν σημαίνει ότι πρέπει να τη χρησιμοποιήσει στο δρόμο εσκεμμένα. Το έδαφος είναι το χειρότερο σημείο που μπορεί να βρεθεί κανείς στην αυτοάμυνα. Ιδίως αν έχει να κάνει με πολλαπλούς αντιπάλους. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να γνωρίζουμε να χτυπάμε αποδοτικά και να στεκόμαστε όσο είναι δυνατόν στα πόδια μας. Πράγμα που εφαρμόζει ο αμυνόμενος μας εξαιρετικά σε αυτό το περιστατικό. Όσο ο χρόνος κυλά, βλέπουμε τα μέλη της ομάδας να διστάζουν όλο και περισσότερο να επιτεθούν, καθώς αντιλαμβάνονται ότι επέλεξαν το λάθος θύμα και η αυτοπεποίθησή τους σταδιακά γκρεμίζεται. Τελικά, μετά από λίγο και αφού αποφάσισαν ότι μάζεψαν αρκετές γροθιές, σταματούν και φεύγουν. Να λοιπόν ο σωστότερος τρόπος για να αντιμετωπίσει κανείς πολλαπλούς αντιπάλους. Μαχητικές ικανότητες, σωστή τακτική και συνεχής κίνηση. Είναι πάντα εύκολο? Σαφώς και όχι. Υπάρχουν περιπτώσεις στις οποίες οι αντίπαλοι ορμούν ταυτόχρονα. Φυσικά και υπάρχουν. Ευτυχώς το βλέπουμε πιο σπάνια στην πραγματική ζωή. Παρ' όλα αυτά όμως μπορεί να συμβεί και τότε τα πράγματα είναι φυσικά πιο δύσκολα. Παρ' όλα αυτά, όπως πάντα, η εκπαίδευση και το καθαρό μυαλό αυξάνουν τις πιθανότητες επιβίωσής μας δραματικά. Σε ό,τι αφορά στο συγκεκριμένο περιστατικό, τα ειδησιογραφικά μέσα αναφέρουν ότι η συμμορία που ακολούθησε και επιτέθηκε στον αμυνόμενο αντιμετωπίζει νομικές κατηγορίες, ενώ αντίστοιχα ο αμυνόμενος είναι καθαρός από νομικές συνέπειες.